Πάμε, ρε Φέη. Πού πάμε? Εγκαινιάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα τη νέα μας ενότητα. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Με χορηγό μας την Everyday που μας δίνει και καθημερινά δωράκια, θα δώσουμε και σήμερα. Να δούμε το φιλεράκι μας και μετά να παρουσιάσουμε τους καλεσμένους και το θέμα μας. Καλώς ορίσατε. Οι γυναίκες να εξασκηθούν σε αυτές, αλλά να τις χρησιμοποιήσουν και σωστά για μια δύσκολη στιγμή. Θα καταλάβετε τώρα γιατί θα κάνουμε και εδώ ζωντανά μία παρουσίαση. Μαζί μας είναι ο κύριος Γιώργος Ζαντιώτης, ο οποίος ασχολείται, σας έχω δει έτσι και τηλεοπτικά αρκετές φορές. 30 χρόνια ασχολείστε με τις πολεμικές τέχνες, σωστά? 30 χρόνια με τις πολεμικές τέχνες, με τα μαχητικά αθλήματα και με την αυτοάμυνα. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να μου πείτε, να μας πείτε, εάν υπάρχουν 2-3 συμβουλές που ούτως ή άλλως εμείς οι γυναίκες να τις έχουμε στο κεφάλι μας προνοητικά, προληπτικά, για να μην βρεθούμε σε μια δύσκολη θέση. Μία γενική συμβουλή είναι ότι πρέπει να χωρίσουμε την καθημερινότητά μας και το ενδεχόμενο εμπλοκής σε 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι η πρόληψη. Μάλιστα. Δηλαδή να επιλέγουμε να είμαστε σε καταστάσεις, να τοποθετούμε τον εαυτό μας στο χώρο έτσι ώστε να έχουμε την καλύτερη δυνατή ασφάλεια. Το δεύτερο είναι όχι σε περίπτωση όχι ερημιές, όχι στενούς χώρους, κλειστούς χώρους, όχι σκοτεινά δωμάτια, πάντοτε με παρέα μαζί και πάντοτε να νιώθουμε ασφάλεια και να έχουμε τον έλεγχο του χώρου, όλου του χώρου. Το δεύτερο είναι ότι όταν θα συμβεί το πρόβλημα θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να αποκλιμακώσουμε. Με διάλογο και με κάποια tips πώς μπορούμε να αποφύγουμε την εμπλοκή. Γίνεται. Βεβαίως γίνεται. Και το τρίτο στάδιο είναι όταν δεν γίνεται αλλιώς να κάνουμε αυτό που θα δείξουν τα παιδιά σε λίγο, τον Krav Maga, την αυτοάμυνα. Πώς λέγεται? Krav Maga. Έχω ακούσει σε πολλά γυμναστήρια να μαθαίνουν αυτή την πολεμική τέχνη σε γυναίκες, αλλά δεν ξέρω τώρα αφού το κάνεις για γυμναστική, μπορείς μετά εκείνη την ώρα να έχεις τα αντανακλαστικά, να χρησιμοποιήσεις κάποιες κινήσεις. Να το δούμε λίγο στην πράξη. Βεβαίως, να το δούμε. Καλώς ορίσατε. Θα χρησιμοποιήσουμε, αν δεν κάνω λάθος, και κάποια αντικείμενα που είναι πολύ πιθανό να τα έχουμε μέσα στη τσάντα μας. Καθημερινά αντικείμενα για την αυτοάμυνά μας. Krav Maga λέγεται. Krav Maga. Ωραία. Εδώ χρησιμοποιεί η Ντάνια το κλειδί του αυτοκινήτου. Ναι. Εδώ με ένα χέρι και ακουπώντας ένα συγκεκριμένο, δίνοντας δύναμη σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Τοποθετεί σωστά το σώμα της έτσι ώστε να έχει καλή έδραση και αποθεί τον επιτιθέμενο πιέζοντας τον στο λαιμό. Άσχετα με την δυσαναλογία ύψους βάρους. Δηλαδή μπορείς να έχεις ένα ωραίο θεμιτό αποτέλεσμα. Εάν πιέσουμε έναν άνθρωπο στο λαιμό, σίγουρα θα υποχωρήσει γιατί θα έχει πρόβλημα αναπνευστικό. Και είναι ένα αντανακλαστικό όπου θα αναγκαστεί να υποχωρήσει. Οπότε κερδίζουμε χώρο και χρόνο ή για να διαφύγουμε ή για να συνεχίσουμε την αυτοάμυνά μας. Μήπως έτσι ξεγριώνουμε περισσότερο τον άλλον όμως? Σαστίζει. Σαστίζει και αυτά τα δευτερόλεπτα μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε προς όφελός μας. Ναι, αλλά μήπως νευριάσει μετά και γίνει πιο επιθετικός από ό,τι αρχικά θα ήθελε? Στην αυτοάμυνα θα πρέπει να το υπολογίσουμε και αυτό και χτυπώντας σε ζωτικά σημεία όπως είναι τα γεννητικά, όπως είναι το πρόσωπο, μάλλον ακυρώνει οποιαδήποτε διάθεση για να συνεχίσει. Ναι. Γιατί τώρα φαντάζομαι αν κάποιος μπαίνει σε μια τέτοια διαδικασία, ψυχολογικά κάπως είναι. Και δηλαδή δεν είναι και το πιο normal άτομο. Ένας άνθρωπος αν χτυπηθεί στην περιοχή στα γεννητικά όργανα ή στο πρόσωπο και κερδίσουμε χώρο και χρόνο και διαφύγουμε φωνάζοντας βοήθεια, φωτιά ή στριγκλίζοντας εν προκειμένου για τις γυναίκες, το πιο πιθανό είναι να σώσουμε τον εαυτό μας και ο άλλος να διαφύγει για να μην τον δει ο υπόλοιπος κόσμος που είναι εκεί κοντά. Από ό,τι θυμάμαι σε μια ταινία που πρωταγωνιστεί και η Τζένιφερ Λόπες. Στο Enough. Στο Enough χρησιμοποίησε, από εκεί τώρα μου ήρθε, μου το είχατε πει και το πρωί. Έχουμε κάποια πλάνα να δούμε? Τα δείξαμε, τα είδατε. Η Τζένιφερ Λόπες χρησιμοποιεί την Ισραηλινή μέθοδο αυτοάμυνας του Krav Maga. Αυτό. Είναι μια μοντέρνα μεθοδολογία όπου κερδίζει όλο και περισσότερους φαν στην Αμερική και στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα είναι από το 1996, είναι από τις πολεμικές τέχνες και από τις οργανώσεις IKMF, όπου γνωρίζει ραγδαία εξέλιξη και πάρα πολλές σχολές σε όλη την Ελλάδα ξεκινούν και δείχνουν την αυτοάμυνα για τις γυναίκες, την αυτοάμυνα για τα παιδιά, την αυτοάμυνα για τους πολίτες. Δυστυχώς που στις μέρες μας πρέπει κάποια πράγματα να τα γνωρίζουμε, είναι βασικό. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ για την φιλοξενία. Και εσάς και τους συνεργάτες σας εδώ, εκπληκτικοί. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Πάμε να ευχαριστήσουμε και το χορηγό μας και σήμερα την Everyday